Καλησπέρα και στους ακροατές. Λοιπόν, έχουμε το δεδομένο της ανακοίνωσης που εξέδωσε χθες η ΑΕΛ. Τη διαβάζω για να την υπενθυμίσω και να μου πεις το σκεπτικό γύρω από τη συγκεκριμένη υπόθεση που έχει προκαλέσει παρεξηγήσεις προφανώς και πρέπει να αποσαφινιστούν κάποια πράγματα. Λέει λοιπόν η ανακοίνωση: η ΑΕΛ ειδοποιεί τους κατόχους συντηρίων διαρκείας που δεν τα έχουν εξοφλήσει ότι θα πρέπει να το πράξουν ως τις 9 της προσεχώς Παρασκευής, καθώς δεν θα έχουν δικαίωμα εισόδου στο γήπεδο για τον αγώνα του Σαββάτου με τον Μπας Γιάννη. Επισημαίνεται πως το εξής είσοδο των κατόχων διαρκείας θα γίνεται μόνο με την επίδειξη της εξοφλητικής απόδειξης, και εννοούμε αυτούς που πρόκειται να εξοφλήσουν, έτσι, όχι αυτούς που έχουν πάρει. Έχουν εξοφλήσει εδώ και καιρό και πολύ περισσότερο αυτούς που έχουν πάρει την κάρτα τους και κάνουν χρήση της κάρτας. Στο μεταξύ, όσοι φίλαθλοι δεν εξοφλήσουν το εισιτήριο διαρκής της φετινής περίοδου, συνεχίζει η ανακοίνωση, θα πρέπει να λάβουν υπόψη τους πως λόγω της οφειλής το σύστημα έκδοσης ονομαστικών εισιτηρίων δεν θα ανταποκρίνεται σε οποιαδήποτε προσπάθειά τους για έκδοση εισιτηρίου αγώνα, τόσο κατά το υπόλοιπο της φετινής περίοδου όσο και κατά την επόμενη σεζόν. Τέλος, αν δεν προηγηθεί η εξόφληση του φετινού εισιτηρίου διαρκείας, θα είναι αδύνατη η έκδοση νέου για την επόμενη περίοδο. Να δούμε λίγο ποιο είναι το σκεπτικό, πώς δημιουργήθηκε όλο αυτό το πλέγμα από το καλοκαίρι μέχρι τώρα. Εγώ νομίζω ότι η ανακοίνωση είναι εξαιρετικά διευκρινιστική και υπάρχει μια βάση πάνω στην οποία πρέπει να συζητήσουμε. Γιατί υπήρξε μια παρανόηση ή θελημένη ή χωρίς σκοπό. Εμείς δεν είπαμε ότι βγάζουμε διαρκείας πρώτου γύρου και δευτέρου γύρου, άρα όποιος θέλει μπορεί να πληρώσει για τα παιχνίδια του πρώτου γύρου και για του δευτέρου να μην πληρώσει. Σε αντίθεση με το παρελθόν, εμείς και πέρυσι, προηγούμενη χρονιά στη Β' Εθνική και φέτος με τον κύριο Κουγιά, είπαμε ότι μπορεί ο καθένας να αποπληρώσει το διαρκείας του σε δύο δόσεις. Χωρίς να υπογράψουμε χαρτιά, χωρίς να υπογράψουμε συναγματική. Καλή την πίστη δηλαδή, αυτό λέω. Αυτό που λέω εγώ, καλή την πίστη, και είναι και στα παντελόνια που φοράμε. Έρχεσαι να αγοράσεις ένα εισιτήριο διαρκείας και λες: φίλε μου, δεν έχω 250, έχω 125. Ωραία, 15 Νοεμβρίου που οριοθετείται η αποπληρωμή. Θέλουμε να έρθεις από εδώ, να περάσεις ο ίδιος όπως ήρθες τώρα, χωρίς να σε ενοχλήσουμε, χωρίς να σε τηλεφωνήσουμε, χωρίς να κάνουμε τίποτα, να έρθεις εδώ που πληρώσεις. Άρα λοιπόν είναι μία αγοράζω ένα διαρκείας και το πληρώνω σε δύο δόσεις. Δεν αγοράζω διαρκείας πρώτου γύρου και μετά αγοράζω διαρκείας δεύτερου γύρου. Έτσι, γιατί αυτό έχει υποθεί πολλάκις και γι' αυτό θέλω να το διευκρινίσουμε. Δεύτερον, το πρωτάθλημα φέτος, όπως πολύ καλά ξέρω, έχει δύο αναβολές. Πήγε πίσω πολύ και εμείς από την πλευρά μας, άνθρωποι που ζούμε σε αυτή την κοινωνία και ξέρουμε και αφουγκραζόμαστε τον κόσμο, είπαμε ότι ναι, παιδιά, δεν γίνεται να το αποπληρώσει ένας άνθρωπος μέχρι 15 Νοεμβρίου έχοντας δει 4 παιχνίδια από τα 15. Θα το πάμε λίγο πιο πίσω. Το πήγαμε το Δεκέμβριο, το πήγαμε στον Ιανουάριο. Εδώ λοιπόν υπήρξε το εξής, να το πω άλλο εισαγωγικά. Κάποιοι καθίσανε με μαθηματικούς τύπους και είπανε: δεν πληρώνω τη δεύτερη δόση. Έχω δει 9 μάτς με τα μισά λεφτά. Άρα για να δω 6, δεν πληρώνω το 115 το υπόλοιπο, γιατί αν πληρώσω εισιτήριο εμένα θα μου βγει πιο φθηνό. Χωρίς να υπολογίζουν ότι τους έχει βγει πιο φτηνό τα πολλά μάτς που είδανε. Γιατί δεν τα είδαν τα μάτς στη μέση. Δεν έχουμε 15 παιχνίδια και με το κύπελο 17, άρα εγώ είδα τα 9 και μου μένουν άλλα 8. Έχουν δει περισσότερα από τα μισά, πληρώνοντας λιγότερο από αυτό που αναλογεί. Έτσι λοιπόν μπαίνουμε σε ένα τρυπάκι ιντερνετικό. Αυτό κάτσε λίγο. Αυτό διαπιστώθηκε μετά, ας πούμε, στα παιχνίδια με την Κέρκυρα και τη Λιβαδιά. Ό,τι συμβαίνει. Και νωρίτερα. Γιατί ο κόσμος πιστεύει, και το ξαναλέω, ότι τι με συμφέρει και τι δεν με συμφέρει. Εγώ δεν ξέρω αν κάποιος... εγώ πιστεύω και πιστεύω ότι δύο είναι οι λόγοι που αγοράζει κάποιος διαρκείας. Ο ένας λόγος είναι για να στηρίξει την ομάδα του. Έτσι, εκπεφρασμένα δεδομένα και για κάθε χρόνο να το αποδεικνύει. Ο ένας λόγος είναι εφόσον πηγαίνω στο γήπεδο, αντί να δίνω το εισιτήριο ημέρας επί 15-20 αγώνες, δίνω ένα μικρότερο ποσό για να έχω εισιτήριο διαρκείας. Λοιπόν, το ερώτημα... Ναι, κοίταξε, το να πούμε το εξής τώρα, ότι υπάρχει ένα σύστημα που, εφόσον δεν είναι πρόκειτο για ανανέωση, αλλά για εξόφληση, εντάξει, και ομολογώ και εγώ ότι ανανέωση, τη λέξη ανανέωση δεν τη χρησιμοποιήσει ποτέ, πάντα μιλούσε για εξόφληση. Λοιπόν, υπάρχει
στο σύστημα μια οφειλή. Η οποία οφειλή είναι βέβαιο ότι όταν θα πας του χρόνου να πάρεις εισιτήριο διαρκές, θα χτυπήσει που λέμε και θα πείτε ωραία. Συνέβη και φέτος αυτό. Ωραία. Πέρυσι δεν εξοφλήσανε 37, δεν θυμάμαι ένα νούμερο τέτοιο. 37 άνθρωποι, οι οποίοι ήρθαν φέτος να αγοράσουν διαρκείας. Ωραία. Το ερώτημα πολλών φιλάθλων τώρα, αυτό είναι σαφές. Θα πας του χρόνου να πάρεις διαρκείας και θα σου πει το σύστημα, αφού δεν χρωστάς το περσινό, άρα και για να πάρεις διαρκείας τώρα πρέπει να αποπληρώσεις το περσινό. Όχι, και θα αποπληρώσεις και άπαξ και την επόμενη χρονιά. Αν εγώ θέλω να πάρω του χρόνου εισιτήριο που κάνει 230. Ναι, δεν είσαι αξιόπιστο. Δεν είσαι αξιόπιστο. Αν πάρει 115, ωραία. Εγώ θα πρέπει να πληρώσω 115 και 230 την ίδια στιγμή. Ναι. Λοιπόν, ένα είναι αυτό. Το δεύτερο. Αυτό που έρχεται σαν ερώτημα πάρα πολλών φιλάθλων και το δέχτηκα και εγώ προσωπικά και έρχονται και στις εκπομπές από το πρωί και λέει, αν δεν πληρωθεί η δεύτερη δόση, δεν θα μπορούν να βγουν ούτε εισιτήρια ημέρας. Δηλαδή, και το τίθεται το ερώτημα ως εξής, πρόσεξε τώρα. Ότι αν εγώ αποφασίσω ότι στον αιώνα τον άπαντα δεν μπορώ να βγάλω διαρκείας. Δεν πρόκειται να ξαναβγάλω διαρκείας. Δεν μπορώ να πηγαίνω στο γήπεδο να βλέπω την ομάδα. Αυτό είναι το ερώτημα. Πληρώνοντας το εισιτήριο αγώνα. Δηλαδή λένε ισχύει αυτό που αναφέρει η ανακοίνωση ή εν πάση περιπτώσει είναι ένας τρόπος να χτυπήσεις καμπανάκι ότι πρέπει κάτι να γίνει με αυτή την ιστορία. Για τη φετινή χρονιά, για το υπόλοιπο της φετινής σεζόν, ένας ο οποίος είναι καταχωρημένος ως κάτοχος διαρκείας και είναι περασμένο λογιστικά μέσα, δεν μπορεί να βγει. Έχει συμβεί και σε άλλες ομάδες με τις οποίες συνεργαζόμαστε και έχουμε την ίδια πλατφόρμα διακίνησης εισιτηρίων. Έχουμε στείλει το ΆΜΚΑ για κάποιον προσκεκλημένο μας, αλλά δεν μπορεί να βγει το ΆΜΚΑ. Αυτό γιατί ο κύριος είναι κάτοχος διαρκείας της ομάδας μας. Mm-hmm. Άρα λοιπόν πρέπει ο κόσμος να καταλάβει. Και δεν μαλώνουμε κανέναν, ούτε κουνάμε το δάχτυλο σε κανέναν. Έτσι, θέλω να είμαστε λίγο σαφείς σε αυτό το θέμα, γιατί ο κόσμος πιστεύει ότι ξαφνικά η ΠΑΕ και οι άνθρωποι που εκπροσωπούν την ΠΑΕ κτλ. Είναι οι άνθρωποι οι κακοί, οι μπαμπούλες, αυτοί που μας κουνάνε το δάχτυλο, αυτοί που μας εγκαλούν σε τάξη κτλ. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο θέμα. Δεν υπάρχει κανένα τέτοιο ζήτημα. Εγώ εξήγησα και σε κάποιον που πέρασε σήμερα, φίλο και γνωστό, η απόφαση είναι καθαρά δική σου. Όμως οφείλω να σε έχω ενημερώσει για. Σε εισαγωγικά τα παρεπόμενα του τι σημαίνει αυτό. Μπορεί φέτος εσύ να διαφωνείς με τον Σωτήρη, με τον Χρήστο, με τον οποιονδήποτε. Μπορεί να μην μπορείς να πληρώσεις. Μπορεί να έχεις μείνει άνεργος. Μπορεί να έχουν συμβεί 1000 πράγματα. Οφείλω να σε ενημερώσω όμως ότι εφόσον δεν αποπληρωθεί η φετινή σεζόν, για φέτος για τους αγώνες δεν θα μπορείς να εκδώσεις στήριο στο όνομά σου και για το χρόνο, εάν πάλι επιθυμείς και θέλεις να αγοράσεις διαρκές, δεν θα μπορεί να γίνει η πληρωμή και η αγορά εάν δεν έχει ολοκληρωθεί η περσινή αποπληρωμή. Αυτό είναι και ένας λόγος που δεν έχουν εκδοθεί οι κάρτες. Δεν μου λες. Επειδή υπάρχουν αυτοί που δεν έχουν αποπληρώσει, δεν μπορεί να κλείσει λογιστικά η διαδικασία. Δηλαδή εμείς, για να είμαστε και πιο ωραίοι και πιο καθαροί και πώς να το πω, και να μην υπάρχουν εκεί σκιές, θα πάω να πούμε, κύριε, ξεκινάει το διαρκείας Ιούλιο. Ιούλιο, Αύγουστο, πρώτη δόση, τέλος Σεπτεμβρίου, δεύτερη δόση, τον Οκτώβριο πάρτε τις κάρτες σας. Δεν ξεχρεώσατε, κύριε, δεν γίνεται. Εμείς θα ήμασταν ωραίοι τώρα. Και θα είχαμε εισπράξει τα χρήματά μας, που περιμέναμε, γιατί είδατε και φέτος τι γίνεται πάλι με τα τηλεοπτικά, πάλι μας τα μειώνουνε. Πάλι σε καινούριο φιρμάνι που πάλι θα πάει προς τα κάτω στις τηλεοπτικά δικαιώματα, από αυτά που είχαμε υπολογίσει, ακόμα πιο κάτω. Άρα λοιπόν η ΠΑΕ θα είχε εισπράξει τα λεφτά της στον Σεπτέμβρη μήνα, θα είχαν παραλάβει όλες τις κάρτες τους και δεν θα φτάνανε σε αυτή την ιστορία που έχουν φτάσει τώρα. Ξέρεις τι, εντάξει, αυτό που είπες, που περιέγραψες, είναι σαφές. Οπότε μπαίνουμε σε μια διαδικασία τώρα να δούμε, φαντάζομαι, το τι συμβαίνει με αυτούς που έχουν αντικειμενικό πρόβλημα στην εξόφληση. Δηλαδή είναι αυτό που είπες, το ανέφερες και εσύ. Κάποιος που έχει μείνει στο μεσοδιάστημα άνεργος. Κάποιος που υπάρχει αντικειμενικό, αυτό που λέμε. Εμείς το πρόβλημα. Καταγράφουμε. Ήρθε ένας κύριος και μου λέει: έχω μείνει άνεργος τους τελευταίους 3 μήνες. Μου έφερε βεβαίωση από τον ΟΑΕΔ, μου έφερε την κάρτα ανεργίας, έχουμε κατημένα τα στοιχεία του. Είπε ο άνθρωπος: αν παιδιά βρω δουλειά και θα έρθω να το αποπληρώσω και θα βγάλω και του χρόνου. Τι μπορώ να πω εγώ σε αυτόν τον άνθρωπο. Γνωρίζω τις συνέπειες και σας ευχαριστώ πολύ.
Υπάρχει ευελιξία, δηλαδή βρίσκεται η λύση για αυτόν για να μπορέσει να έρθει, ας πούμε, να δει τον αγώνα το Σάββατο ή τα επόμενα εντός έδρας παιχνίδια. Δεν γίνεται, δεν γίνεται, δεν γίνεται. Δεν γίνεται πλέον κάποιος που έχει αγοράσει ένα εισιτήριο των 230 ευρώ, έχοντας δώσει 115 ευρώ μία δόση, πλέον να βλέπει όλα τα παιχνίδια. Φτάσαμε στην 23η αγωνιστική. Μένουν άλλα τρία παιχνίδια που σημαίνει από τα 15, 4 εντός έδρας. Τα 11, θα έχει δει και του κυπέλου, θα έχει δει και τα φιλικά. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος τελικά, θα γυρίσει ένας άλλος που το έχει αποπληρώσει. Όχι, εγώ είμαι κοροϊδό. Η αλήθεια είναι ότι έχω δώσει 230 ευρώ. Η αλήθεια είναι σε αυτή την ιστορία δεν λαμβάνεται υπόψη η θέση και όλων εκείνων που έχουν αποπληρώσει το εισιτήριο, έτσι. Δηλαδή σε αυτή την κουβέντα. Γιατί πάντα είμαστε, πάντα μας αρέσει και όλοι αρέσκονται να υπερθεματίζουν και να λένε αυτοί που είναι οι κάτοχοι διαρκές που στηρίζουν την ομάδα. Πού. Και τελικά αυτό το τονίζω γιατί δεν ξέρουν αυτοί που έχουν αποπληρώσει το εισιτήριό τους, που δεν έχουν αποπληρώσει το εισιτήριό τους, δεν γνωρίζουν ποιες είναι οι αντιδράσεις αυτών που ήταν συνεπείς. Έτσι, δηλαδή ότι η ΠΑΕ γίνεται δέκτης από όλες τις πλευρές, τέλος πάντων, μηνυμάτων και διαμαρτυριών ή οτιδήποτε άλλο. Δεν θέλω να επιθέτω σε λεπτομέρειες. Πάντως υπήρχαν άνθρωποι για την περσινή χρονιά επιφανέστατοι, με πολύ σοβαρές δουλειές τα λοιπά, οι οποίοι και δεν πλήρωσαν το δεύτερο εισιτήριο, το περσινό, και εκεί ασκούσαν, και κατά την αγαπημένη μας ορολογία κάναν και μαντανιλίκια. Έτσι, δηλαδή η προσπάθεια κάποιου να αποδείξει ότι είναι πιο έξυπνος από σένα και σου πει, ξέρεις φίλε, εγώ σε κορόδεψα γιατί ξέρεις τι, πλήρωσα 100 ευρώ, είδα 12 και δεν πληρώνω άλλα 100 ευρώ να δω τρία παιχνίδια στα 200. Γιατί ξέρεις, εγώ είμαι έξυπνος. Δεν μπαίνει έτσι η λογική αυτή. Δεν υπάρχει τέτοια λογική. Ότι εγώ πλήρωσα τόσο και είδα τόσο. Γιατί ο άλλος είναι βλάκας που πλήρωσε 200 με τη μία. Ή που πλήρωσε 100 και ήρθε και έδωσε τα 100. Εσύ είσαι πιο έξυπνος από τους υπόλοιπους. Προφανώς κάνεις κατάχρηση μιας συμφωνίας που, όπως είπα και στην αρχή, είναι συμφωνία κυρίων. Στα παντελόνια που φοράμε. Δεν είναι και ανάλυση. Δεν είπε κανένας μαθηματικά, δεν βγάλαμε τετράδιο και χαρτί και στυλό. Τα είχαμε πει από την αρχή. Αυτό είναι το διαρκές. Όποιος θέλει να έρθει. Όποιος δεν θέλει, δεν υποχρεώσαμε κανένα να έρθει να πάρει διαρκές. Ωραία λοιπόν. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε.